ICOM 7300 με ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Έχουμε βγάλει την main unit. Λοιπόν, και το πρόβλημα είναι ότι έχει κάψει την CPU, τον επεξεργαστή. Αυτό ήρθε από άλλο τεχνικό, ο οποίος ξύλωσε εδώ κάποια υλικά. Αυτή εδώ η μονάδα που βλέπουμε είναι η μονάδα τροφοδοσίας με διάφορες τάσεις, δηλαδή είναι ένα step down converter που παίρνει τα 13,8 volt από το τροφοδοτικό, έρχονται εδώ πέρα μέσα και μετατρέπονται σε 3,3 volt, σε 2,5 volt, σε 1,8 volt, σε 5 volt κτλ. Λοιπόν, τι συνέβη σε αυτόν εδώ τον παπαδέχτη? Έπαθε ζημιά το τροφοδοτικό, δεν είχε προστασία υπέρτασης, αυτό το κύκλωμα που έχω παρουσιάσει σε διάφορα τροφοδοτικά, το Grow Bar, με αποτέλεσμα ήρθαν παραπάνω από 20 volt, έκαψε αυτήν εδώ τη γραμμή, εδώ που έχει ξυλώσει ο προηγούμενος, που κακώς έχει ξυλώσει υλικά, διότι έχουν βγει και κάποια path, και είναι αυτό που λέω ότι τις περισσότερες φορές, να μην πω 100%, όσα μηχανήματα έχουν έρθει από άλλους τεχνικούς, έχουμε και επιπλέον δουλειά να φτιάχνουμε τις πλακέτες επιπλέον. Λοιπόν, δεν χρειαζόταν, γιατί εδώ πέρα θα μπορούσε με το πολύμετρο, όπως αυτό εδώ πέρα, αυτός ο converter εδώ που είναι βραχυκλωμένος, να ανακαλυφθεί. Εδώ υπήρχε ένα ποινίο 10 μικροαρή, όπως και αυτός εδώ, για να κάνουμε ένα zoom, και αυτός εδώ ο converter είναι βραχυκλωμένος, τα οποία βρίσκονται και με το πολύμετρο αλλά και με το injection voltage. Δηλαδή εμείς κάναμε και injection voltage, γιατί αυτό εδώ πέρα είναι το μισό, δηλαδή converter είναι εντάξει. Πώς συνέβη τώρα αυτή η βλάβη και γιατί δεν κάηκαν τα υπόλοιπα εδώ τώρα στο τροφοδοτικό? Αν δεν ανοίξει ο πομποδέκτης και υπάρχει τάση στο τροφοδοτικό, έρχεται μία γραμμή, τα 13,8 volt, μετατρέπονται σε 3,3 και 1,8 και πηγαίνουν εδώ στον επεξεργαστή. Δηλαδή, όταν έχουμε τάση, ενώ το μηχάνημα δεν είναι ανοιχτό, ο επεξεργαστής έχει πάρει ήδη τροφοδοσία. Μόλις πατήσουμε το κουμπί, ανοίγει και δίνει εντολή για να έρθουν οι τάσεις το 13,8 και στα υπόλοιπα εδώ step converter, τα οποία θα τροφοδοτήσουν το DSP και το ολοκληρωμένο εδώ πάνω. Αυτά τώρα έγινε έλεγχος και με το πολύμετρο, είχαν μεγάλη αντίσταση, και έγινε και voltage injection, όπως και σε αυτό εδώ πέρα, για να σιγουρευτούμε ότι αυτά εδώ τα δύο δεν έχουν πρόβλημα. Λοιπόν, εδώ έγινε ομομετρικά και βρέθηκε πολύ χαμηλή αντίσταση, που δεν δικαιολογείται, και για να σιγουρέψουμε αν μπορεί, ας πούμε, να ήταν κάποιος πυκνοτής, κάναμε injection voltage για να δούμε αν αυτό το αγώνα επεξεργαστής εδώ, και θα σας το δείξουμε τώρα πάλι, εδώ θα κάνουμε ένα injection voltage για να δείτε ότι είναι καμένος ο επεξεργαστής. Λοιπόν, και αυτή είναι η διάγνωση του. Ακολουθεί μετά να βγάλουμε όλα τα καμένα υλικά και τον επεξεργαστή, να φτιαχτούν εδώ τα path,
οι γραμμές να καθαριστούν και μετά να ακολουθεί και ο επεξεργαστής και να φτιαχτεί εδώ το τροφοδοτικό και να μπει στη θέση του η πλακέτα για να λειτουργήσει το μηχάνημα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα εδώ το injection voltage, να δείτε και αυτή την τεχνική εδώ πέρα με την ισοπροπυλική αλκοόλη. Πάμε ομομετρικά, πάμε στο σημείο τροφοδοτήσεως και είναι 7,2 ohm. Αυτή είναι υπερβολικά χαμηλή, δείχνει ότι είναι βραχικύκλωμα. Λοιπόν, και πάμε τώρα να δούμε για να κάνουμε injection voltage, δηλαδή θα δώσουμε εδώ τα 3,3 volt σε αυτό εδώ το σημείο. Θα ρίξουμε ισοπροπυλική αλκοόλη και αμέσως θα δούμε ότι θα έχουμε μια εξάτμιση βία της ισοπροπυλικής λόγω του βραχικυκλώματος. Τώρα με το τροφοδοτικό πάγκο που έχουμε βάλει και το περιοριστή ρεύματος γύρω στα 600 mA, θα δώσουμε στο σημείο τροφοδοτήσεως τον 3,3 του επεξεργαστή, γιατί παίρνει δύο τάσεις τροφοδοσίας, 3,3 και 1,8. Το 1,8 είναι εντάξει, δεν έχει αρπάξει. Ενώ τα 3,3, τα οποία είναι για τις γραμμές ΙΟ του επεξεργαστή, είναι βραχυκλωμένα. Εκεί βρήκαμε και μικρή αντίσταση με το πολύμετρο, αλλά και εδώ θα δείτε τώρα και με την ισοπροπυλική πώς ζεσταίνεται. Λοιπόν, θα βάλω τώρα εντάξει, δεν χρειάζεται Γιώργη, παραπάνω. Λοιπόν, θα ρίξω εδώ, θα βρω το σημείο ακριβώς στο 3, βλέπετε ότι δουλεύει και ο περιοριστής ρεύματος και βλέπετε εδώ τώρα πως αμέσως ζεσταίνεται και λιώνει και εξατμίζει μάλλον την ισοπροπυλική αλκοόλη. Εδώ. Λοιπόν, που δείχνει εδώ πέρα ότι το πρόβλημα είναι εδώ και δεν είναι, ας πούμε, σε κάποιον πυκνοτή. Γιατί θα μπορούσε, ας το πούμε, το βραχύκλωμα να οφείλονταν και σε κάποιο βραχυκλωμένο πυκνοτή, αλλά το πρόβλημα είναι δυστυχώς στον επεξεργαστή. Λοιπόν, off camera θα βγάλω τα καμένα υλικά και τον επεξεργαστή και συνεχίζουμε. Λοιπόν, off camera έχω βγάλει από το τμήμα της τροφοδοσίας μάλλον τα converter που ήταν βραχυκλωμένα στη γραμμή high voltage, αυτό εδώ και αυτό εδώ. Αυτό εδώ το ποινίο ήταν βγαλμένο, δεν υπήρχε από τον προηγούμενο τεχνικό που πήγε, και αυτή εδώ η regulator ήταν βγαλμένη. Ευτυχώς εδώ αυτό το path που λείπει είναι no connection, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα, έχει μείνει αυτό υγιής. Κόλλησα εδώ και αυτά τα πυκνοτάκια τα οποία ήταν όρθια. Λοιπόν, και πάμε εδώ τώρα στον επεξεργαστή. Λοιπόν, εδώ είναι, να το δούμε εδώ, βγήκε άψογα χωρίς να καταστραφεί κανένα path. Αυτό είναι το πιο κρίσιμο σημείο. Λοιπόν, εάν κάποιος με ρωτήσει και πού βρήκα το firmware της ICOM, η απάντηση είναι ότι
Ο συγκεκριμένος επεξεργαστής δεν έχει flash μνήμη ώστε να γραφτεί κάποιο bootloader. Αυτό είναι το firmware δηλαδή το οποίο σε άλλους αποδέκτες όπου υπάρχει flash και υπάρχει και bootloader για να δεχθεί και το επόμενο και να αναγνωριστεί και να δεχθεί και το πρόγραμμα μέσα από USB, RS232 και κάποιο update. Εδώ δεν υπάρχει τέτοιο πρόβλημα. Αγοράζετε ένα καινούριο επεξεργαστή και τον τοποθετείτε. Όλο μέσα είναι σε αυτήν εδώ την EPROM. Αυτή λειτουργεί και αυτή δίνει τα πάντα. Διότι αν μπλέκαμε με firmware δεν υπήρχε περίπτωση να το πάρουμε από την ICOM. Που άσε και από ό,τι έχω μάθει ούτε η ICOM δεν δίνει ούτε πλακέτες προς αντικατάσταση, η οποία βέβαια θα ήταν πανάκριβες πάνω από τη μισή αξία του πομποδέκτη. Τώρα που έχουμε βγάλει εδώ και τον επεξεργαστή, να κάνουμε έναν επιπλέον έλεγχο εάν έχει φύγει το βραχικύκλωμα. Λοιπόν, εδώ η μία είναι γύρως. Πάμε τώρα εδώ στο σημείο τροφοδοτήσεως, τον 3,3 βολτ. Αυτό είναι εδώ το σημείο. Λοιπόν, και βλέπουμε η αντίσταση είναι στο άπειρο, έχει φύγει το βραχικύκλωμα. Και εδώ είναι μία πάλι εξακρίβωση ότι το βραχύκλωμα υπήρχε λόγω εσωτερικού βραχυκλώματος στο επεξεργαστή και όχι κάποιου πυκνοτή. Λοιπόν, τώρα αυτό που έχει μείνει είναι να παραγγείλουμε τα ανταλλακτικά, να έρθουν, να τα τοποθετήσουμε στη θέση τους και να κάνουμε το σταυρό μας να ξαναζωντανέψει το ICOM 7300. Λοιπόν, τα ανταλλακτικά έχουν έρθει. Κολλήσαμε εδώ και φτιάξαμε την τροφοδοσία. Είναι έτοιμη. Κολλήθηκε και ο νέος επεξεργαστής. Βέβαια τον επεξεργαστή πήγα και τον κόλλησα επειδή εγώ δεν είχα την εμπειρία με τόσα πολλά πιν σε επαγγελματία στο Tech Guru στη Γλυφάδα. Λοιπόν, τώρα να κολλήσουμε εδώ τη θωράκιση, να συναρμολογήσουμε τον πομποδέκτη και αυτό που μας έχει μείνει να κάνουμε την προσευχή μας, να αναστηθεί πάλι το μηχάνημα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε τι θα γίνει. Λοιπόν, συναρμολογήσαμε το πομποδέχτη και βρεθήκαμε με απογοήτευση. Λοιπόν, μετρήσαμε τις τάσεις, από την κάτω την πλευρά δεν έρχονταν τα 13,8 από την καλωδιοτενία για να πάει στον επεξεργαστή και είδαμε ότι υπήρχε μία διακοπή από την πλευρά που είναι η ΠΑΠΑ μονάδα, γιατί από εδώ έρχονται τα 13,8. Εδώ τώρα θα κάνω ένα zoom, μια στιγμή. Zoom, ωραία. Φαίνεται εδώ πέρα αυτό το RF choke το οποίο είναι καμένο. Αυτά δεν αντέχουν, αν θυμάμαι, 2 αμπέρ, είναι μέχρι 2 αμπέρ. Λοιπόν, θα αντικαταστήσουμε και αυτό και να δούμε τι άλλη έκπληξη θα έχουμε από αυτό το μηχάνημα. Το βίντεο συνεχίζεται. Και όμως πήρα ρε παιδιά. Είναι αληθινό.
Λοιπόν, και τραβάει, το έχουμε δώσει με το τροφοδοτικό πάγκο που κάνει, τραβάει 0,93. Δουλεύουνε. Λοιπόν, πραγματικά εγώ και ο Γιώργης εδώ είμαστε συγκινημένοι. Για να το χαμηλώσω. Αυτό όντως ήταν ένα, παιδιά, σεμινάριο για τεχνικούς, γιατί μας ήρθε από τεχνικούς. Είδατε βήμα-βήμα πώς ήταν η βλάβη. Και με την έκπληξη που είχαμε. Λοιπόν, και οπωσδήποτε και ένα σεμινάριο και για τους φίλους εδώ ραδιοραστέχνες, ότι πρέπει να προστατεύουν από υπερτάσεις τους πομποδέκτες τους, από τα τροφοδοτικά. 73 από Sierra Victor 1 Hotel Alpha Golf και Hotel Alpha Golf Junior το Γιώργο. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε το και κοινοποίηση, γιατί η γνώση δεν πρέπει να μένει, πρέπει να διαδίδεται. Και τα ξαναλέμε σε κάποιο άλλο βίντεο, σε κάποια άλλη επισκευή. Και ξανά 73.